Η καλή διατροφή αποτελεί βασικό παράγοντα καλής υγείας και ευεξίας για όλους. Οι ανάγκες του σώματός σας εξαρτώνται από την ηλικία, το φύλο, τη σωματική δραστηριότητα και τους προσωπικούς σας στόχους. Για το διαβήτη τύπου 1 και τύπου 2, η διατροφή αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της διαχείρισης του διαβήτη σας. Εάν έχετε λάβει οδηγίες από την ομάδα διαχείρισης του διαβήτη σας, συνιστούμε να τις ακολουθήσετε. Επιπλέον, δείτε κάποιες γενικές διατροφικές συμβουλές που θα σας βοηθήσουν. Η υγιεινή διατροφή βασίζεται στην ποικιλία και την επιλογή διαφορετικών τροφών από κάθε βασική διατροφική ομάδα καθημερινά, αλλά και τον περιορισμό της πρόσληψης ζάχαρης, λιπαρών και ελαττιού. Προσπαθήστε να μην παραλείπετε γεύματα και διασφαλίστε ότι η ποσότητα φαγητού στο πιάτο σας είναι λογική. Η μέθοδος του πιάτου είναι ένας απλός οπτικοποιημένος τρόπος να δημιουργήσετε μια ισορροπημένη διατροφή με ποικιλία. Σας βοηθά να περιορίσετε την ποσότητα τροφών με υψηλή περιεκτικότητα σε υδατάνθρακες που έχουν την τάση να ανεβάζουν τα επίπεδα του σακχάρου. Γεμίστε το μισό πιάτο σας με μία μιλούχα λαχανικά. Έχουν χαμηλή περιεκτικότητα σε υδατάνθρακες και υψηλή περιεκτικότητα σε βιταμίνες, μεταλλικά στοιχεία και φυτικές ίνες, γεγονός που τα καθιστά σημαντικό κομμάτι μιας υγιεινής διατροφής. Γεμίστε το 1 τέταρτο του πιάτου με τροφές πλούσιες σε πρωτεΐνες, όπως ψάρι, κρέας, αυγά, ξηρούς καρπούς ή τυρί. Οι πρωτεΐνες βοηθούν να διατηρήσετε το σώμα σας υγιές. Για παράδειγμα, τις χρειάζονται οι μυς σας. Σε περίπτωση που αντιμετωπίζετε πρόβλημα με τους νεφρούς σας, συμβουλευτείτε την ομάδα διαχείρισης του διαβήτη σας σχετικά με την ημερήσια ποσότητα πρωτεΐνης που είναι κατάλληλη για εσάς. Γεμίστε το τελευταίο τέταρτο του πιάτου με τροφές που περιέχουν υδατάνθρακες όπως δημητριακά, αμυλούχα λαχανικά, φασόλια, φρούτα και γαλακτοκομικά. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε πόσο και τι τρώτε, καθώς τόσο η ποσότητα όσο και ο τύπος υδατανθράκων επηρεάζουν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Στα συσκευασμένα τρόφιμα υπάρχει συνήθως μια ετικέτα διατροφικών στοιχείων που δίνει πληροφορίες για το περιεχόμενό τους, όπως για παράδειγμα τους συνολικούς υδατάνθρακες. Το είδος των υδατανθράκων μετράει επίσης. Τα σάκχαρα, όπως π.χ. τα φυσικά σάκχαρα που βρίσκονται στα φρούτα και το γάλα ή τα πρόσθετα σάκχαρα των συσκευασμένων τροφίμων, αυξάνουν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα πολύ γρήγορα. Τα άμυλα συμπεριλαμβανομένων των δημητριακών, των αμυλούχων λαχανικών και των αποξηρωμένων φασολιών αυξάνουν επίσης τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Όμως, κάποια το κάνουν πιο αργά από άλλα. Το τρίτο είδος είναι οι φυτικές ίνες, το μέρος των φυτικών τροφών που δεν αφομοιώνεται με την πέψη. Οι φυτικές ίνες επηρεάζουν ελάχιστα τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα και κάνουν καλό στην υγεία σας. Τροφές χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη, χαμηλός γαμαδέλτα, όπως είναι τα δημητριακά ολικής αλέσεως, τα τρόφιμα πλούσια σε φυτικές ίνες και τα αποξηραμένα φασόλια θεωρούνται καλές υγιεινές επιλογές. Η γλυκόζη από αυτά τα τρόφιμα απελευθερώνεται πιο αργά, γεγονός που βοηθά στη διατήρηση του ελέγχου της γλυκόζης. Σχετικά με τα ποτά, το νερό αποτελεί την καλύτερη επιλογή. Δεν περιέχει υδατάνθρακες. Για ενυδάτωση μπορείτε επίσης να πίνετε τσάι και καφέ χωρίς ζάχαρη, ανθρακούχο νερό ή νερό με γεύσεις και χωρίς προσθήκη ζάχαρης. Όσο λιγότερο τρώτε τρόφιμα πλούσια σε λιπαρά, αλάτι και ζάχαρη, όπως μπισκότα, πατατάκια, σοκολάτες, καραμέλες και αναψυκτικά, τόσο το καλύτερο. Είναι πλούσια σε θερμίδες και αυξάνουν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Εάν χρησιμοποιείτε ινσουλίνη κατά τη διάρκεια του γεύματος, είναι απαραίτητο να κατανοήσετε τις διαφορετικές τροφές και πώς αυτές επηρεάζουν το σάκχαρό σας. Η ομάδα διαχείρισης του διαβήτη σας, συμπεριλαμβανομένου του διατροφολόγου σας, θα σας βοηθήσει να μάθετε. Για τα άτομα με διαβήτη, η κατανόηση του τρόπου με τον οποίο τα τρόφιμα μαζί με άλλους παράγοντες μπορούν να επηρεάσουν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα θα τους βοηθήσει να ελέγξουν το διαβήτη τους, ώστε να μπορούν να χαρούν τη ζωή τους στο έπακρο.